Ο κόσμος εδώ σήμερα, παιδιά, είναι ατελείωτος. Από το Φυσίο με το ζόρι ανεβήκαμε μέχρι την Παλιά Βουλή. Σήμερα ο κόσμος, θα τους δώσουμε ένα ακόμα μήνυμα όλων αυτών των μεταλλαγμένων, όλων αυτών των πυθίκων που είναι πάνω εκεί. Όλοι αυτοί οι βαλτοί, οι δυνάστες μας, οι οποίοι θέλουμε να είμαστε φτωχοί και δυστυχισμένοι, δολοφόνοι φωνάζουν εδώ. Και δεν είναι μόνο τα τέμπη, παιδιά, είναι εδώ και 50-60 χρόνια έχουμε φτάσει στο τέλος του παγόβουνου. Κάτω από το παγόβουνο υπάρχει πάρα πολύ δράμα, πάρα πολύ δυστυχία, πάρα πολύ φτώχεια που βιώνει ο λαός τόσα χρόνια, και όλα αυτά μαζεύτηκαν μαζί με τα τέμπη. Χρειάζεται να δώσουμε ένα τέλος σε όλη αυτή την ιστορία, σε όλους αυτούς τους μεταλλαγμένους που είναι εκεί πέρα επάνω, σε όλους αυτούς που δεν έχουν καμία ενσυναίσθηση το τι γίνεται, το τι φτώχεια, δυστυχία, μιζέρια και κατάθλιψη και εξαθλίωση περνάει αυτός ο λαός.